Δεν ξέρω. Να σου πω εγώ. Ναι. Αφού το βλέπω. Πες μου. 6 Αυγούστου του Αγίου Τι Σωτήρος. έκανες? Ναι. Τι είπαμε να Γιατί δούμε ειδικά εμείς? τότε. Παγωμένη πυρίτα. Τότε θα σου τελειώσουν τα λεφτά. Ναι. Σήμερα Ναι. θα ανάψει κάτω στην παραλία φωτιά με αναπτήρα. Ναι. Τι ναι, Πού το είδες αυτό? ξέρες. Εκεί μέσα το είδες αυτό? Ναι, το ξέρω. Εδώ τι μου λες να σου πω το βλιτζάνο. Φτιάξε μου ένα γλυκό για μένα. Και άλλα που δεν τα ξέρω εκτός από αυτό, το συγκεκριμένο ξέρω. Πήγαινε πιο πίσω, ρε Σοφία. Έλα να σου πω, καλή είναι η Σοφία. Έλα να παραγγείλω ένα καφέ. Λοιπόν, Μου το πήγα εμένα. Κοθίνιας, κάντε λίγο αέρα. άμα της δώσω 5 ευρώ θα πας και σε άλλο νησί. Σε ποιο? Θα μου έρθαινα. Δεν μου χάρη της Ελλάδος. Σου είπα θα πας και σε άλλο νησί. Του χρόνου. Φέτος. Μέσα στο 2007. Μήπως στο πατρικό μου σε σύμφωνο με τους γονείς μου. 15 Αυγούστου εκεί δεν θα κάνεις. Ναι. Είδες. Έχω μόνο 2 γράμμα για μένα. Δεν εννοείς κάπου με τους γονείς μου ή κάπου μόνος μου. Βλέπεις και άλλα πρόσωπα μαζί. Θα πας και με τους γονείς, αλλά θα είσαι και μόνος. Δεν θα σε όλη την Βλέπεις άλλα πρόσωπα μαζί. Εννοείς κανόνας, μήπως εννοείς σε κάποια Δεν μπορώ, μην μου κάνεις πολλές ερωτήσεις γιατί θολώνω. Ας φτιάξει να λέει ό,τι βλέπει. Καμιά κοπέλα, δεν βλέπεις. Βλέπω μία. Τη λένε Μαρίνα. Ναι. Είναι η Μαρίνα των Βράχων. Ναι. Και σε ποιο μέρος θα τη συναντήσω? Στο νησί. Στη Συχνό. Στο νησί. Μην ζητάς πολλά. Ναι. Δεν γράφει ονομάδα το Και ο φιτζάνι. ήλιος τώρα δεν είναι εύκολο. Εδώ το βλέπω καθαρά. Ξέρεις τι είναι αυτό το άσπρο? Τι είναι? Η ψυχή σου που είναι αγνή. Αυτό είναι άσπρο κομμάτι, έτσι. Και εδώ πέρα κάτω το βλέπεις το κατακάθι το μικρούλι. Ναι, τι είναι? Είναι η πληγωμένη σου αγάπη. Αυτή που χωρίσατε. Ναι. Θα διάβασεις μιλάμε. Νομίζω ότι δεν βλέπω τώρα προς το παρόν κάτι άλλο. Πες μας τι θα γίνει, τι δουλειά θα πιάσει και τέτοια πράγματα. Α, μας λέει. Τα βασικά δεν βλέπεις την πρώτη φορά, Σοφία. Εντάξει, τέλειωσε.